Στα πρώτα 45 δευτερόλεπτα της αναμέτρησης με τον Γροντή να περνάει μια σκεφτή μπάλα για τον Ντακόλ, ο οποίος πιέζει τον Μπλίτς, θα τον υποχρεώσει να απομακρύνει την μπάλα σε πλάγια του. Εδώ που έρχεται ο Πενταβράκης, αν δεν κάνω λάθος, να δώσει συνέχεια στο. Πρέπει να αποφύγει το λάθος που έκανε στο πρώτο παιχνίδι, στο προηγούμενο παιχνίδι με ανάποδο φάλτσο η μπάλα πηγαίνοντας προς την εστία. Δίνει. Βούρας για τον Πλατέλα, κερδισμένος ο Μίχος, θα πάρει ο Γεωργέας, ίσως και με φάουλ. Πλατέλας ήθελε να παίξει σωστά, αλλά δεν το έκανε. Πάει αυτή η πάσα, γιατί πρέπει να υπολογίσει και το αμυντικό το στόπερ, ο οποίος θα κλείνει. Ήταν λίγο offside το Πόποβιτς και είναι βέβαια εκτεθειμένος. Εδώ είναι η παλιά του Πλατέλα, βγαίνει ωραία, Γροντής από πίσω. Το πλασέ πάει για την απέναντι πολύ σωστά, αλλά Ούσιος είχε σωστή τοποθέτηση και Κορδέρο που έκανε κίνηση, διότι όλοι οι άλλοι δεν έκαναν, και Γροντής που πάλι έκανε και την ξαναπήρε σωστά. Πάει για την να κρατήσουν την μπάλα ψηλά, να βγούνε, να φύγουν από την πίεση. Να βρεθούν τα άκρα της ΑΕΚ στο ένας με έναν και να μπορέσουν να δημιουργήσουν ρήγματα. Ναι, δεν μπόρεσε τον Ντακόλ να περάσει την κάθετη στον Πόποβιτς, ο οποίος έβγαινε μόνος του. Γεωργέα νομίζω ότι πρέπει να παίζει πιο γρήγορα, να ανοίξει το παιχνίδι. Το Πενταβράκη να δίνει στο Γροντή. Σωστά, αποφεύγει τον αντιπαλό του. Τα αριστερά όπως επιτύχθηκε η ΑΕΚ. Κόντρα. Κερδίσει φάλο κεντρικός αμυντικός ΑΕΚ. Και φεύγει τώρα η ένωση με τον Ντακόλ. Το κλείνει υπέροχα. Πολύ σωστά ο Σκουρλής. Νομίζω ότι πίστεψε τον είχε στο τέταρτο. Αυτός που κόβει, ουσιαστικά ο Μπρέσεβιτς ρίχνει την μπάλα πάνω, γιατί είναι ήδη πεσμένο στο έδαφος. Θα πρέπει να την πάει ψηλά. Ναι, το σκάσιμο, την αναπήδηση της μπάλας παίρνει ταχύτητα και δίνει χρόνο και στον τερματοφύλακα, ο οποίος μέχρι στιγμής παίζει έξυπνα. Να βρεθούν τα άκρα της ΑΕΚ στο ένας με έναν και να μπορέσουν να δημιουργήσουν ρήγματα. Ναι, δεν μπόρεσε τον Ντακόλ να περάσει την κάθετη στον Πόποβιτς, ο οποίος έβγαινε μόνος του. Τότε για το λάθος δεν θα το κάνουν, όμως πολύ σωστά κυκλοφόρησαν την μπάλα οι παίκτες του Κερβαστιβάρης και με τον. Εδώ θέλει την πίεση για να γίνει το λάθος, να κλειστούν. Σωστά πιέζουν παίκτες, αλλά πιο ψηλά θέλει για να γίνει μεγάλη πάσα και να κερδίσει. Εδώ βγάλαν την μπάλα ωραία, γρήγορα. Και με το ζώνα θέλει να γίνει χωρίς να πει. Ψάχνει στήριγμα, θα το βρει στον Κορδέρο και αυτός κατευθείαν στον Πόποβιτς. Δεν μπερδεύει μπάλα του. Μετά το 2015 εγώ θα πω ότι έχασε τις μπάλες από τον Τσούπρο. Όταν και μπήκε στο παιχνίδι ο Τσούπρος. Πολύ ωραία πιέζει ο Μπρέσεβιτς. Κρατάει ο Σκουλής. Θα πάρει και το φάουλ. Κερδίζουν μέτρα οι παίκτες. Στο 83. Το Αστέρα Βάρης. Προσπαθούν να διεκδικήσουν. Πάντα στο 1-0. Ναι, ό,τι μπορούν. Ό,τι μπορούν. Όσο είναι 1-0 το μάτσο, εδώ θα πρέπει να έχει. Και σημαντικό, και αυτός είναι ο σκοπός. Πλατέλας από τα δεξιά που σε επιτύχει, θα γυρίσει την μπάλα. Δεν ήταν καλό το γυρισμό. Πλατέλας στον διετή. Ωραία, παίζει γρήγορα με τον Γροντή, ο οποίος θα σηκώσει καλά την μπάλα, δεν θα περάσει από τον Μπλίτσι και απομακρύνει άμυνα. Στερείς τον αντίπαλο όσο γίνεται, δεν πέφτεις γρήγορα γιατί είσαι ένας με έναν. Ντακόλ έξω από το πεδίο δράσης του. Ο Βραζιλιάνος θα γυρίσει, θέλει να μπει ο Πλατέλας στη φάση, θα προλάβει όμως να απομακρύνει ο Σκουρλής. Πάλι η μπάλα και η μπάλα. Ξέρει. Σωστά ο Τσούπρος μακριά. Περνάει η μπάλα. Ο Σκουρλής θα την απομακρύνει. Ωραία ο Γεωργίας πιέζει. Πολύ καλή πίεση. Σκουρλής, ο παρτενέρ του Πλίτση στο κέντρο της άμυνας. Εδώ γίνεται σύγκρουση, δεν νομίζω να έχει κάτι σοβαρό. Ελπίζω τουλάχιστον να έχει κάτι σοβαρό δηλαδή. Ναι, δεν νομίζω ότι έχει. Είναι out. Κόρνερ είναι, δεν μπορεί να είναι out. Διαμαρτύρονται οι παίχτες της ΑΕΚ.
Αυτό λέει και ο Γλωτής. Πεντακάθαρα τη βρίσκει ο αμυντικός Ναι, του Αστεροβάρη. Ξεκάθαρο ότι είναι ο Σκουρλής αυτός που άμα τη βρει ο Μπρέσεβιτς ή οποιοδήποτε εκεί πέρα δεν θα της δώσει αυτή τη λύση. Είχε τις φάσεις να πετύχει και άλλα τέρματα, της ακυρώθηκε ένα γκολ. Αλλά είναι αυτό που λέμε και ότι στο ποδόσφαιρο δεν μπαίνουν όλα. Το ζητούμενο είναι να μπορείς να είσαι μες στην περιοχή.